Στη Μελανία, κάθε φορά που μπαίνεις στην πλατεία, βρίσκεσαι μπροστά σε ένα διάλογο. Ο καυχησιάρης στρατιώτης και ο αργόμιστος, βγαίνοντας από μια πόρτα, συναντιούνται με τον Άσο τον νεαρό και την πόρνη. Ή ο φιλάργυρος πατέρας δίνει στο κατόφλι τις τελευταίες συμβουλές στην ερωτευμένη κόρη του. Τον διακόπτει ο ανόητος υπηρέτης που πηγαίνει να παραδώσει ένα σημείωμα στη μαστροπό. Επιστρέφεις στη Μελανία μετά από χρόνια και βρίσκεις να συνεχίζεται ο ίδιος διάλογος. Στο μεταξύ έχουν πεθάνει ο αργόμιστος, η μαστροπός, ο φιλάργυρος πατέρας. Τη θέση τους πήραν ο καυχησιάρης στρατιώτης, η ερωτευμένη κόρη, ο ανόητος υπηρέτης, οι οποίοι με τη σειρά τους αντικαταστάθηκαν από τον υποκριτή, από την καταδότρια, από τον αστρολόγο. Ο πληθυσμός της Μελανίας ανανεώνεται. Οι συνομιλητές πεθαίνουν ο ένας μετά τον άλλο και στο μεταξύ γεννιούνται εκείνοι που θα πάρουν με τη σειρά τους θέση στο διάλογο, άλλος από τη μία πλευρά και άλλος από την άλλη. Κάθε φορά που κάποιος αλλάζει πλευρά ή εγκαταλείπει την πλατεία για πάντα ή κάνει σε αυτή την πρώτη του εμφάνιση, παράγονται αλυσιδωτές αλλαγές μέχρι να ξαναμοιραστούν όλοι οι ρόλοι από την αρχή. Στο μεταξύ, στον οργισμένο γέρο εξακολουθεί να απαντάει ετοιμόλογη γκαρσόνα. Ο τοκογλύφος δεν σταματά να καταδιώκει τον απόκληρο νεαρό. Η τροφός να παραγορεί την προγονή της, μολονότι κανένας από αυτούς δεν διατηρεί το βλέμμα και τη φωνή που είχε στην προηγούμενη σκηνή. Συμβαίνει μερικές φορές ένας μόνος συνομιλητής να κρατάει ταυτόχρονα δύο ή και περισσότερους ρόλους. Τον τύραννο, τον ευεργέτη, τον αγγελιοφόρο. Ή ένας ρόλος να χωρίζεται στα δύο, να πολλαπλασιάζεται, να δίνεται σε 100, 1000 κατοίκους της Μελανίας. 3.000 για το ρόλο του υποκριτή, 30.000 για του τρακαδόρου, 100.000 για τα παιδιά ξεπεσμένων βασιλιάδων που περιμένουν την αναγνώρισή τους. Με το πέρασμα του χρόνου, ακόμα και οι ρόλοι δεν είναι πλέον ίδιοι με πριν. Σίγουρα η δράση που αυτοί προωθούν μέσα από ίντριγκες και ανατροπές οδηγεί προς κάποια τελική λύση, η οποία μοιάζει όλο και πιο κοντινή ακόμα και όταν το κουβάρι μοιάζει να μπερδεύεται όλο και περισσότερο και τα εμπόδια να αυξάνονται. Όποιος βρεθεί στην πλατεία λίγο αργότερα, νιώθει πως από πράξη σε πράξη ο διάλογος αλλάζει, αν και οι ζωές των κατοίκων της Μελανίας είναι υπερβολικά σύντομες για να το συνειδητοποιήσουν.